Θάνος Μπελαλίδης από την ομάδα Σύμπραξης και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρισκόμαστε σήμερα στα νέα στούντιο της WASP, όπου με την πολύτιμη συνεργασία της Connect δημιουργήσαμε νέες ψηφιακές εφαρμογές για virtual events, ώστε να καλύψουμε τις ανάγκες των πελατών μας στη νέα εποχή. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο White Cycle όραμα. Εδώ μπορεί να γίνει οποιοδήποτε setup σκηνικού χρειαστεί, αντίστοιχο των εκδηλώσεων που έχετε συνηθίσει να κάνετε ως σήμερα. Ακριβώς δίπλα έχουμε ένα green box υψηλών τεχνικών προδιαγραφών με σκοπό να διαμορφώσουμε το κατάλληλο ψηφιακό περιβάλλον σύμφωνα με τις ανάγκες σας και την αισθητική σας. Ενδεικτικά: παραμετροποίηση σκηνικού, προβολή παρουσιάσεων, προβολή διαφημιστικών μηνυμάτων και χορηγών, video player, επικοινωνία με συνομιλητή εξ αποστάσεως με γραφικά προσαρμοσμένα στις ανάγκες του πελάτη. Οι δύο αυτοί χώροι μπορούν να χρησιμοποιηθούν είτε μαζί είτε χωριστά. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της διαδικασίας είναι το ότι έχουμε τη δυνατότητα να παρέχουμε υπηρεσίες διερμηνίας σε κάθε πιθανή γλώσσα σε πραγματικό χρόνο και με όσες καμπίνες απαιτούνται στο χώρο έχουμε τη δυνατότητα να μεταφράζουμε σε κάθε γλώσσα που χρειάζεται προς το κοινό μας. Έχουμε χώρο συναντήσεων, αριστερά βρίσκονται τα καμαρίνια για τους ομιλητές μας. Βρισκόμαστε στο control room, από το οποίο έχουμε φυσική θέα στο πλατό. Από εδώ γίνεται ο συντονισμός της ροής που αφορά τις κάμερες, τον ήχο, τις παρουσιάσεις, το streaming και την οργάνωση της τηλεδιάσκεψης, στην οποία οι συμμετέχοντες μπορούν να έχουν άμεση παρέμβαση και επικοινωνία με ήχο και εικόνα όποτε το επιθυμούν. Ταυτόχρονα οργανώνεται η καθοδήγηση των ομιλητών σε συνδυασμό με τις παρουσιάσεις τους και τα βίντεο που θέλουμε να βγουν στον αέρα. Σας παρέχουμε τη δυνατότητα να οργανώσετε ένα virtual event υψηλών προδιαγραφών με την εμπειρία της τηλεοπτικής κάλυψης, οργανωμένα, δοκιμασμένα και με ασφάλεια, ώστε να ενισχύσετε το επικοινωνιακό σας προφίλ. Μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας.